Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο vlog όπου μαζί με Build Toxic Δήμα σήμερα είπαμε να ευχαριστήσουμε, μιας που είμαστε σε mood διακοπών, είστε δηλαδή περισσότερο γιατί εμείς είμαστε ακόμα στα τσιμέντα από ό,τι βλέπετε, είπαμε να ευχαριστήσουμε τους βαγκίτες. Να τους κάνουμε το χατήρι. Γιατί είναι? Γιατί έχει πέσει πολύ ιαπωνικό, πορσικό, εντάξει, έπαιξαν και τα Audi. Ευχαριστημένοι είναι, αλλά είναι super car. Σου λέει, ρε φίλε, κάτι να αγοράζετε να μας έχετε τρελάνει να μου. Τι πορτοφολιά, σε τι πορτοφολιά απευθύνεστε? Σήμερα απευθυνόμαστε σε φυσιολογικά πορτοφόλια, δηλαδή να είστε σαν και εμάς, σαν και εμένα. Αυτό είναι κεφάλαιο. Λοιπόν, και να σας δείξουμε το αγαπημένο σας αυτοκίνητο. Ποιο είναι το αγαπημένο αυτοκίνητο όλων των βαγγιτών που αγοράζετε? Του λαού, Του λαού, έτσι, ναι, αλλά δυνατό. Audi S3. Audi S3. Μάγκες, Audi S3, ποιο είναι το αγαπημένο σας που το γλυκοκοιτάτε γιατί πάλι, όπως λέμε, αγοράζετε? Το Audi το S3, το 8P. Σε χρώμα Mitsubishi Evo, περίεργο. Δηλαδή, αυτό. Εντάξει, Audi S3, 8P, ούτε καν facelift δεν είναι αυτό, Είναι facelift. Όχι, pre-facelift. Είναι το παλιό, το ορθόδοξο, το πρώτο. Και εννοείται είναι DSG. Εντάξει, δεν σκάλαμε το χατήρι, εννοείται DSG. Για να μην κουράζει τις αλλαγές, απλά να κρατάτε το τιμόνι και να πατάτε και τον γκάζι. Audi S3 επομένως και όχι απλό S3. Είναι λίγο γαργαλημένο. Σε μερικά σημεία περισσότερο, σε μερικά σημεία λιγότερο και είναι εκτός από το να πάρετε μάτι σήμερα, τροφή για σκέψη, εάν γουστάρετε να βάλετε το χέρι στην τσέπη και να αγοράσετε το συγκεκριμένο. Γιατί είναι προς πώληση και είναι σε ένα στάδιο τέτοιο όπου μπορείτε να το πάρετε και να το ευχαριστείτε όπως είναι, αλλά και να το αναβαθμίσετε, να το κάνετε φωνιά. Εντάξει, σε λίγο θα καταλάβετε τι εννοώ όταν θα μπούμε μέσα, όταν θα δούμε μοτερικά και όταν ο Βασίλης θα αρχίσει να μας μιλάει για τις δυνατότητες που έχει το αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή και πού μπορεί να φτάσει. Να ξεκινήσουμε να δείξουμε μια λαμογιά της Car Vertical εδώ πέρα πώς ήταν ένα αυτοκίνητο, πώς έγινε και πώς αγοράστηκε μάλλον. Πώς είναι στην πραγματικότητα λίγους μήνες πριν, πώς γίνεται λίγους μήνες μετά να μπει στην αγγελία και πώς φτάνει στον τελικό αγοραστή, που εννοείται ήταν Έλληνας. Κοίτα να δεις, είναι ένα αυτοκίνητο οικογενειάρχη, ιαπωνικό SUV με χώρους. Τι μπορεί να είναι? Πάει το μυαλό σου. Ιαπωνικό SUV. Ιαπωνικό SUV. Nissan. Το πιο καλό πουλημένο, παιδιά. Nissan Qashqai. Λοιπόν, Nissan Qashqai θα δείτε σήμερα. Να πιάσω το κινητό. Λοιπόν, να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Nissan Qashqai και θα σας δείξω εγώ εδώ τώρα και θα βλέπω εγώ από το κινητό και σε την οθόνη. Λοιπόν, Nissan Qashqai. Εδώ. Να ισχύετε σε την οθόνη εσείς. Πάμε να δούμε χαρακτηριστικά καταρχάς τώρα. Θα μιλήσουμε για ένα Nissan Qashqai του 2017, 1500 κυβικά, διζελάκι που δεν καίει τίποτα, αυτό με τα 80 άλογα και χειροκίνητο. Εντάξει μαγκές, γιατί αυτό το αυτοκίνητο άρχισε να περιπλανείται από την Ισπανία που έγινε η ταξινόμησή του, μια ζημιά στην Ισπανία και μετά πάμε Κροατία πριν έρθει η Ελλάδα το Μάιο του 22, κάποιος το έφερε και η ταξινόμησή του, η συντήρησή του έγινε εκεί πέρα Μάιο με Ιούνιο του 22. Τι αυτοκίνητο είναι αυτό? Είναι ένα αυτοκίνητο που σαν χιλιομετρίδι δεν βλέπουμε κάποιο πρόβλημα, ένα μικρό βλέπουμε δηλαδή, θα καταλάβετε τώρα, όπου το Φλεβάρι του 20 είχε 54.600 και μετά από 9 μήνες, κρατήστε τις ημερομηνίες, τον Νοέμβριο του 20 πήγε με 600-700 χιλιόμετρα κάτω. Θα σας δείξω τώρα φωτογραφίες, εδώ είναι το ψηστό. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε πώς ήταν το δεύτερο του 20. Πώς ήταν το αυτοκίνητο. Την έχει φάει μπροστά, χαμηλά, εντάξει. Γύρω-γύρω είναι καλό. Όπως βλέπετε και μέσα, εδώ κάτω την άκουσε. Οκ, αυτά είναι τα βασικά του και κοιτάξτε πώς πωλήθηκε. 9 μήνες μετά. Αγρατζούνιστο, ατρακάριστο, στην πένα. Εντάξει. Αυτό είναι το αυτοκίνητο που κάποιος πήρε, το οποίο είχε φάει μια καλή. Εδώ μπροστά, το ξαναδείχνω. Αυτά μάγκες, για κάποιον που αγόρασε ένα αυτοκίνητο τέτοιο, που δεν νομίζω να είδε τις προηγούμενες φωτογραφίες, αλλά να είδε τις τελευταίες που σας έδειξα, για να μην πιαστεί το κορόιδα και να μην δείτε μόνο τις τελευταίες φωτογραφίες
και να ξέρετε και πριν τι παίζει, τι μπορείτε να κάνετε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το promo code του καναλιού, τη λέξη EVO, να πάρετε 20% έκπτωση στα reports για τα αυτοκίνητα που σας ενδιαφέρουν να αγοράσετε εσείς, κάποιος φίλος της οικογένειάς σας ή οποιοδήποτε. Ή να πατήσετε το link στην περιγραφή στα καρφιτσωμένα σχόλια και να πιαστείτε όχι γοροίδα, αλλά μάγκες. Τώρα, μερικοί μου έχετε στείλει μηνύματα ότι έχετε σκοτωθεί με κάτι μαντράδες. Παιδιά, sorry, δεν φταίω εγώ. Η αλήθεια, μερικούς που δεν θέλουν να τα έχουν καλά, τους πονάει. Για εσάς όμως, θέλω να πιστεύω ότι επειδή τα χρήματά σας μέτρανε, ψαχτείτε. Ανοίξτε τα μάτια σας και υπάρχει εργαλείο για να βρείτε την υγεία σας. Αυτά από την Car Vertical. Γυρνάμε στην Toxic Performance και πάμε να δούμε τι S3 είναι αυτό που μου είπε ο Bill. Άνοιξε την κάμερα να το δείξουμε στα παιδιά, γιατί έχει να πει πολλά για τους ίδιους. Πάμε να ξεκινήσουμε. Bill, Toxic Δήμας. Καλά, καταρχήν να πούμε ότι είναι δικό μου το αυτοκίνητο, έτσι. Μπράβο. Το αυτοκίνητο είναι του Βασίλη. Τι μοντέλο είναι? 2007 από τα πρώτα S3. Έχουμε κάνει αρκετές δουλειές το τελευταίο 1,5-2 μήνες. Και τι να δείξουμε, μηχανικά θα δείξουμε. Θες να ξεκινήσεις από το ψητό? Να πούμε μερικά. Πάμε από αυτό που θα σας ενδιαφέρει τους περισσότερους, λογικά. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ πέρα? Λοιπόν, αυτό είναι τώρα σφυρίλατο Big Turbo. Τι σημαίνει αυτό όμως? Είναι σφυρίλατο, αλλά τα εντόστια είναι για πάνω από 1000 άλογα. Φοράει BLS για πάνω από 1000 άλογα, πιστόνια για πάνω από 1000 άλογα. Φοράει κέντρα Stage 4 τέρμα. Φοράει ηρωική Stage 3 τέρμα. Φοράει όλο το valve train πάνω με συν βαλβίδες. Φοράει L19 μπουζόνια κεφαλής. Φοράει μπουζόνια στροφάλου. Έχουμε καταργήσει τα back του άμεσου ψεκασμού, τα έχουμε πετάξει όλα. Έχουμε βάλει άγραφο. Έχουμε βάλει ρυθμιστή πίεσης βενζίνης. Τον άγραφο τον βλέπουν τα παιδιά ήδη πάνω. Ποιος είναι? Εδώ. Τον βλέπουν ήδη στην οθόνη. Είναι. Πώς και διάλεξε αυτόν και όχι αυτό το black, τον αγαπημένο? Έτυχε τώρα, εντάξει, τον έχουμε Είπες βάλει. να κάνεις έτσι μια αλλαγή. Τον έχουμε βάλει για πούλμα, αν κάτσει καλός, αν δεν κάτσει δεν μας πειράζει κάπου. Okay. Τώρα τι φοράει, τι τουρμπίνα έχει? Έχει G3660. Καινούρια, δεν έχει πάει τα μάξι τώρα, δηλαδή έχει κάνει 1000 χιλιόμετρα με αυτό το setup. Τι άλογα θα βγάλει, γιατί εσύ είσαι κινητό δυναμόμετρο? Θα βγάλει... Με τι άλογα θα παραδοθεί αν κάποιος το πάρει έτσι και δεν κάνει κάποια αλλαγή? 600 άλογα. 600 ροδές ή μοτέρ? Δύσκολα, 600 μοτέρ σε εμάς. 600 μοτέρ κατοστάρες. Ναι. Ωραία. Πρόσεξε όμως, αυτό το αυτοκίνητο, αν λύσεις το V-Band, βγάλεις την τουρμπίνα, βγάλεις μια 6466 Next Gen, μόνο με την τουρμπίνα βγάλε και ένα remap, πας στα 900. Χωρίς να κάνεις τίποτα. Ναι. Είναι όλα έτοιμα, είναι όλα... Απλά επιλέξαμε ένα setup πιο καθημερινό για να μπορεί και ο άλλος που θα το αγοράσει 600 άλογα καθημερινά. Εντάξει, να είναι κάτι απλό και προσιτό. Άλλοι ακούνε πολλά λόγια και φοβούνται. Κάποιοι άλλοι σου να το θέλουν και μεγαλύτερο. Όλα γίνονται. Λοιπόν, και άλλα πολλά. Φοράει γραμμές βενζίνης, τρόμπες, intercoolers, σωληνώσεις, εξατμίσεις. Το βλέπετε, μάγκες γυαλίδι. Μια χαρά, καλοφτιαγμένο. Θα δοθεί με τη δυναμομέτρηση και με την επιλογή να κάνετε όποια αλλαγή γουστάρετε ακόμα. Και όπως σας είπα στην αρχή, το συγκεκριμένο δεν είναι μόνο ένα μοτέρ, αλλά είναι και με DSG. Και τι DSG όμως? DQ2,5 ή DQ500? Για μάθετε. DQ2,5 είναι. Φοράει και καμπάνα, που μπορούμε να πάμε όσο άλογα θέλουμε. Φοράει και καμπάνα πάνω. Βασικά δεν λείπει τίποτα. Έτσι όπως είναι, σου λέω, πάει κατευθείαν 900. Δεν θες, το αφήνεις έτσι όπως είναι. Και θα ρωτήσει τώρα ο κόσμος. Και εγώ είμαι εδώ για να σας προλάβω. Γιατί ρε φίλε Toxic πήγες και το έκανες ως σφυρίλατο κτλ. Και δεν έβασες και μια μεγάλη τουρμπίνα κτλ. Πώς σου ήρθε δηλαδή η λογική να ετοιμάσεις το μοτέρ και να βάλεις μια 600? Για μένα 600 βέβαια είναι πολλά για καθημερινή χρήση. Μην βγάλετε τη λογική του Evo από το μυαλό. Εγώ είμαι σε μια άλλη φάση. Μιλάμε για το περισσότερο κόσμο. Τα 600 άλογα είναι πάρα πολλά. Δηλαδή περισσότερο είναι K4. Γιατί δεν το κάνεις K4 να ακούει? Δηλαδή τι φάσμα έχει αυτό σε σχέση με ένα K4? Άμα το έχεις K4 ή K4 υβρίδιο που παίζουν πιο πολύ. Εντάξει, τώρα αυτό το τρόπο, το G3660. Τι φάσμα έχει, από πού είναι γεμάτο το αυτοκίνητο? Είναι γεμάτο από τις 4,5. 4,5. Μέχρι τις 8. 8 είναι ο κοφτής.
σε αυτό το μοτέρ. Σε αυτό τώρα είναι 8 κάτι, ναι. 8 κάτι, ωραία. Ενώ άμα ήταν υβρίδιο. Άμα ήταν υβρίδιο πόσο θα κερδίζαμε? Από τις 3-3,5. Αλλά θα ήμασταν πόσο άλογα κάτω. Αλλά εντάξει. Αντί τώρα... για 600 θα το έπαιρνε πόσο? Νομίζω δεν στέκει τώρα όλα αυτά τα πράγματα με μια K4 πάνω. Εντάξει, φαίνεται, πες ότι θέλω K4 υβρίδιο. Στα πόσα άλογα θα έβγαινε K4 γάιμπρι? Θα βγει και 500. Θα μπορούσε να βγει και 500. 100 άλογα κάτω, 1000 τόσες όμως στροφές, 1200-1300 στροφές, μεγαλύτερο φάσμα. Η G30 είναι πάρα πολύ ωραία στον δρόμο. Είναι Ναι. 660. Κάποια στιγμή, μάγκες, τώρα σας το δείχνουμε το αυτοκίνητο. Σε κάποια από τα επόμενα vlog θα μπούμε μέσα να το βολτάρουμε. Να το δούμε πραγματικά με αυτό το turbo τι φάσμα μπορεί πραγματικά να έχει και πόσο ευχάριστο είναι σαν οδήγηση και μέσα στην πόλη και λίγο πιο έξω. Εκεί που θα χρησιμοποιηθεί, πιστεύω, από τους περισσότερους, εάν αγοραστεί εντός νομού Αττικής. Αλλά επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμος, άλλος τόσο στην επαρχία, σε επαρχιακό δίκτυο, όπου δεν περιορίζονται σε πάρα πολλές αλλαγές και μπορεί να δουλέψουν ακόμα πιο ψηλά σε πιο ανοιχτούς δρόμους, εκεί πιστεύω πιο πολύ θα τους βολέψει το μεγαλύτερο turbo. Θα δούμε τώρα, δεν ξέρω. Αυτά, παιδιά, όποιος τυχερός έρθει και πάρει το αυτοκίνητο. Καταρχάς, εδώ, τι άλλα έχουμε, εκτός μηχανικά, ωραία. Πάμε να δούμε λίγο ζαντούλες, φρένα, ανάρτηση. Μαμά είναι και μέσα. γύρω, Είναι μαμά, ωραία, ας το δούμε και όμως. έκεντρα φοράει μεγάλα stage 4. Παιδιά, σαν κατάσταση απ' έξω βλέπω γυαλί. Ωραίο είναι. Καλό είναι, μια χαρά είναι. Καλό διατηρημένο. Όχι, είναι μια χαρά. Πόσες χιλιάδες χιλιόμετρα έχει Δεν το έχω σασί? ασχοληθεί καθόλου. 140. 140. Και το μοτέρ? 1000. 1000 χιλιόμετρα. Μόνο. Ωραία. Λοιπόν, ζαντούλα. Πολυάκτινη ζαντούλα. Μοιάζει με ultra λεγκέρα. Ναι. Φρενάκια Ωραία. μαμά. Εδώ κοιτάξτε. Κλασικά Audi, εντάξει, κλασικά και Dunlop. 225-40-18. Πάμε να δούμε και εδώ. Τι παίζει. Ανάρτηση μαμά. Ανάρτηση μαμά. Τα φημεδάκια του εδώ για τη ζέστη και για την τροχιά. Σύστημα εξαγωγής τι έχει? Από εξατμισούλες. Εξάτμιση έχει φύγει 76. 45 Turbo Smart. Ωραία. Το setup είναι, είπαμε, όλα είναι για πολλά άλογα. Και τα περιφερειακά του και οι βενζίνες του και τα πάντα. Πάμε να δούμε και λίγο μέσα. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά για να μπούμε από τον οδηγό εμείς. Για να ρίξουμε μια ματιά. Τώρα είμαστε και κοντά στο αναβατόρι και... Πάμε να το δούμε. Οπα, μισό λεπτό να μπω. Να σας βολέψω. Λοιπόν. Ωραίο είναι. Βάλανε τα μυρωδικά τους οι πλυντηριάδες. Λοιπόν, οθονίτσα Audi κανονικά, όλα μαμά. Βλέπετε εδώ πέρα. Είπαμε το αυτοματάκι, τιμονάκι μαμά, τα αυτάκια εδώ όλα ωραία και καλά. Τα κλειδάκια σας. Με ένα κλειδί θα παραδοθεί ή με δύο? Με δύο. Τα δέρματά του είναι σε καλή κατάσταση, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, δεν είναι φαγωμένα. Είναι μια χαρά και τα καθισματάκια του. Γενικά το αυτοκίνητο είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση και δεν ξέρω αν ο Μπιλ πριν κλείσει το βίντεο μετά θα μας πει και την τιμούλα του. Θα δούμε. Πάντως, είναι μια χαρά. Για όποιον το παραλάβει, τίποτα. Σαν ακάπνιστο φαίνεται το αυτοκίνητο, δεν μυρίζει παρά μόνο αρώματα. Δεν ξέρω, κάποιος το χαρεί. Καλό, θα το πέρναγε έτσι για δεύτερο. Αλλά και δεύτερο κόκκινο. Ξέρω εγώ τι να πω. Θα δούμε. Καταρχάς, εγώ μάγκες θα άλλαζα το δέρμα. Εδώ θα το βάζα αλκαντάρα στη μέση, να ξέρετε. Αυτό το κόκκινο κομμάτι εδώ πέρα που έχει, εδώ θα το έκανα αλκαντάρα. Γιατί καλοκαίρι λίγο καίει περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Βέβαια, το κλιματιστικό της Audi μια χαρά δουλεύει. Μια χαρούλα είναι. Θα την κάνετε τη δουλειά σας. Δεν νομίζω να βγάλει πάνω από μήνα στα πολιτήρια. Αυτό έχει μπει car ή θα είναι έτσι? Μόλις μπήκε. Ναι. Τώρα που μιλάμε. Έχει μπει. Σε τι τιμή? Να το πούμε τότε. Έχει μπει στα τιμή 30 χιλιάρικα. Έτσι όπως είναι. Και πόσο διαπραγματεύσιμη είναι η... Δηλαδή έρχεται ένας τώρα και σου λέει εσύ Μπίλη μου, δεν το θέλω με την 660, το θέλω με άλλη τουρμπίνα. Μιας που είναι δικό σου και μιας που έχει συνεργείο. Είναι διαπραγματεύσιμη η τιμή να σου πει ωραία, εντάξει, κρατάω εγώ την 660 και σου βάζω μια άλλη. Αυτό παίζει. Ναι, όλα αυτά. Παίζει το σενάριο. Επομένως, ωραία. Υπάρχουν οι επιλογές μάγκες και μπορούν να γίνουν αντιπροτάσεις για το τελικό setup πριν το παραλάβετε. Καλή μαγιά είναι αυτό, σας συμφέρει. Τι εγγύηση δίνεις εσύ για αυτό το motor κτλ?
Έχεις εξωτερικό εγκέφαλο στον ταλόν, επομένως έχεις βάλει και τις δικλείδες ασφαλείας για να μην το κάψει ο κάθε χρήστης. Θα μιλάμε όλα από κοντά. Ωραία, άρα υπάρχουν και εγγύησεις πάνω στο αυτοκίνητο. Και... Παιδιά, όταν λέμε εγγύηση, να υπάρχει εγγύηση με λογικό οδηγό τώρα. Άμα θέλεις, φέρε μου και εργοστασιακό αυτοκίνητο, στο κάψω σε μια μέρα. Δεν έχει να λέει. Λέμε άνθρωπος που τα λεφτά που θα δώσει θα τα έχει πονέσει, θα τα έχει δουλέψει και το αυτοκίνητο που θέλει να πάρει θα θέλει να το χαρεί, όχι να το διαλύσει. Μέχρι πάντα όταν μιλάμε για εγγύηση προϊόντων, βάσει λογικής. Αυτά είναι αυτονόητα. Μερικές φορές δεν τα λέμε, αλλά μερικές φορές πρέπει να τα πούμε για να καταλαβαίνόμαστε γιατί πού πρέπει να καταλήξει μια κουβέντα. Εντάξει, για να έχουμε καλές σχέσεις με όλους. Τι άλλα, Μπίλ μου, ωραίο είναι. Μια χαρούλα είναι το αυτοκίνητο. Θα την κάνουμε στο επόμενο βίντεο. Έχουμε κάνει τα χιλιόμετρα του στρωσίματος τώρα ήδη. Αν δεν το έχει πάρει κανένας, θα το προλάβουμε να το κάνουμε. Μπράβο, ωραία. Πρέπει να πάει δυνατά αυτό, πρέπει να είναι καλό. Ήχο έχει, φασαριά. Όχι καθόλου ήχο. Εντάξει. Άρα γλιτώνεται και καμιά κλίση. 3 καζανάκια έχει από κάτω. Άμα θέλει να κάνει κάποιο θόρυβο, δεν ακούγεται τίποτα. Πάλι υπάρχουν λύσεις. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε έξω από το αυτοκίνητο, μην λέμε πολλά. Πάμε να κλείσουμε. Και. Ελάτε, βγείτε έξω. Όποιος θα το πάρει ο ιδιοκτήτης. Ή στην επόμενη φορά θα κάνουμε τη βόλτα μας. Θα μπείτε μέσα, πίσω κάθισμα. Το φτιάξουμε εμείς, θα βάλουμε και τις 360 πάνω και τα λοιπά, να έχετε και πλάνο, γιατί ξέρω οι αουντάκηδες ακολουθεί το κανάλι πολύ, γιατί δεν έχουμε τα κόμπλεξ να θέλουμε μόνο ιαπωνικά, τα ξέρετε, τα έχετε καταλάβει μέσα στο βάθος χρόνων που είμαστε στο κανάλι. Λοιπόν, αυτά από εμάς σήμερα. Προσπαθούμε να κάνουμε και τεχνικά βιντεάκια, έχετε δει κιόλας έχουμε σηκώσει. Μαζεύουμε και τις απόψεις που έχετε περί άλλων τεχνικών που θέλετε, ό,τι μπορέσουμε μέσα στον Αύγουστο και ενδεχομένως Σεπτέμβρη, άμα υπάρχουν θέματα καλά που μπορούμε να τα αναλύσουμε και να σας δώσουμε μια έτσι πιο ξεκάθαρη εικόνα και να σας λύσουμε τις απορίες, θα τα κάνουμε. Εντάξει. Αυτά. Από μένα, καλό βράδυ, παιδιά. Καλή συνέχεια σε ό,τι να κάνετε. Και από τον Μπίλ χαιρετίσματα. Για το S3 τηλέφωνο. Για το S3, ναι, τηλεφωνάκι ή άμα θέλετε, ελάτε να κάνετε βόλτα να το δείτε και από κοντά. Εντάξει, να το συζητήσετε πιο σοβαρά. Όποιος θέλει και ενδιαφέρεται σοβαρά, το μαγαζί είναι ανοιχτό Δευτέρα όσο και Σάββατο. Εντάξει, πότε κλείνει το μαγαζί, βέβαια, τον Αύγουστο, όποιος προλάβει. Αλλιώς τηλέφωνο. Εντάξει, για χαρά με και σας τα λέμε σε επόμενο βίντεο.